Πάμε. Άντε πάμε. Το πελάρι και το... Άντε μωρέ. Μάλιστα. Έλα λίγο πιο μπροστά. Να δω. Βέβαια βάζετε άγγες τώρα. Πεντούζα. Το τρομπόνι. Όχι πολύ μέσα. Τι κάνω πιο έξω, όπως θα βρω λασάρες, Και όχι τόσο έξω. Ποιο θα με πιάσει εγώ. Λέω αυτό. Βάλε τα αυτή. Ρε φίλε, έλα λίγο πιο κοντά. Το φως. Ωραία, πούστη. Διακόνω τα κατά. Να βάλω την γλώσσα της έτσι. Ένα ml. Μιλάς πολλά. Ψέκωσε το μάτι. Να δεις τα. Ωραία. Συλλογικό μάλλον. Κάνε λίγο πιο έξω τη γλώσσα. Έχει. Βάλτε έξω. Κομμάτια έχει μαλάκα. Άσε με μωρέ μαλάκα μου κομμάτια. Λοιπόν, πάμε πάλι. Άραξε και πρόσεχε την τραβάς μέσα. Μα τον γλώσσα από κάτω. Άκρα του τάφου σιωπή. Τον κάπου μας λέει. Πολύ. Παίρνει τσουρί. Η μάνα του λέει. Η μάνα του λέει. Γιατί λέει στέλνει που λέει η μάνα του λέει. Γιατί είναι πολύ και... Παίρνει σπίτι. Όχι. Δεν υπάρχει. Γιατί υπάρχει πείνα στο Μεσολογικό. Εκεί μέσα. Θα μου πει. Δεν θα ρωτήσω και υπάρχουν προβλήματα. Κάντε γλώσσα λίγο έξω. Ροζ κλαρίκι, Εντάξει, το τρομπόνι. Θάνο, πώς νιώθεις? Βεντιζωμένος. Βεντιζωμένοι. Βεντιζωμένοι. Πλάκα.